Πώς να πάρετε όλα τα γάντια. Πρέπει να βγεις από το παιχνίδι και να κάνεις join το group και πρέπει να γίνεις πέτρα και ατέκνα. Ωραία, ξεκινάμε με το άλλο. Τώρα αρχίζουμε με το άλλο. Το επόμενο είναι το πλάγι. Για να πάρεις το πλάγι πρέπει να βρεις έναν που έχει αυτό το γάντι και πρέπει να σου δώσεις φαλιάρα για να πάρεις αυτό το γάντι. Και έτσι παίρνεις το πλάγι. Το επόμενο είναι το Hollow Jack. Για να πάρεις το Hollow Jack πρέπει να πάρεις το Kill Streak που θέλει 5.000 likes. Μετά πρέπει να πας στο portal το κόκκινο, στον ορκονικό, και πρέπει αυτό πάνω που λέει 0 να πάει 10 και όταν πάρετε 10 πηγαίνετε εδώ κοιτάξτε εδώ και είναι 10% ευκαιρία εδώ να είναι ένα νεκροταφείο που λέει Jack. Άμα έχεις 10 kills και το βρεις, πάτα το και έτσι θα πάρεις το Hollow Jack. Τώρα πάμε στο επόμενο. Ωραία. Το επόμενο είναι το Reacted. Για να πάρεις το Reacted πρέπει να βρεις έναν user με το Reacted. Μετά πες του να βάλει ένα τέτοιο και πρέπει να πας πάνω και μέσα πρέπει να διαλέξεις σωστή πόρτα. Άμα διαλέξεις λάθος πόρτα σκοτώνεσαι, όμως άμα βρεις σωστή κερδίζεις, σκοτώνεσαι και παίρνεις το γάντι, το Reacted. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Ωραία, τώρα πάμε στο επόμενο. Τώρα το επόμενο γάντι είναι αυτό. Είναι το Bass. Για να πάρεις το Bass πρέπει εσύ να πάρεις το Space που θέλει 1500 flaps και πρέπει να βρεις άλλον έναν να έχει το Bass. Αυτό. Μετά πηγαίνεις εδώ, πες του, εννοώ, όπως θα πατήσει το ε και έρθει το λεωφορείο, πατήστε αυτό και να γίνει και ώρα. Και έτσι παίρνεις το μπας, το λεωφορείο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάσετε ένα άλλο βίντεο. Ωραία. Το επόμενο είναι το Mitten. Το Mitten για το πάρεις πρέπει να βρεις ένα με το Mitten, ένα που το έχει, και πρέπει να σπανάρει δώρα μέχρι και υπάρχει 1% ευκαιρία να πάρεις το Mitten. Το επόμενο είναι το Face. Για να πάρει το Face υπάρχει 5% ευκαιρία στο κανονικό αρένα να βγει ένα μαύρο orb και άμα το δείτε πια πάρτε το και έτσι θα πάρετε το Face. Το Warp είναι πολύ εύκολο. Παίρνεις το Swapper που θέλει εδώ 420 slaps, πολύ λίγο. Μετά πάτε εδώ, πρέπει ένας να πέσει κάτω εδώ. Όπως θα πέσει κάτω, πατήστε το ε για να το σώσετε και εσείς να πέσετε κάτω και έτσι παίρνετε το Warp. Το επόμενο είναι το... να δω... η βόμβα. Για να το πάρεις είναι ίδιο με το Warp, όμως το βάζουμε το Warp. Είναι ίδιο με το όπως βάζουμε το Warp, όμως είναι με Warp. Κοιτάξτε, πάτε εδώ, πρέπει να ρίξετε σε ένα σφαλιάρα και αυτός που έχει ρίξει σφαλιάρα πρέπει να πέσει κάτω και να πατήσει το ε να το πέσει κάτω
στη σωστή ώρα και έτσι θα πάρετε το βόμβα. Το επόμενο είναι το bubble. Για να το πάρεις πρέπει να πάρετε το kill streak εδώ που θέλει 5.000 slaps και πρέπει, είναι πολύ δύσκολο αυτό, και πρέπει να πάρετε 250 kills. Δεν είναι μόνο αυτό, δεν είναι μόνο το kill streak. Μετά από αυτό το πάρεις 250, πάρε το Reaper, να το πει το Reaper, να το, που θέλει 3.500 slaps. Μετά πας στο κανονικό εδώ και πρέπει να πάρεις 20 kills και έτσι παίρνεις το bubble. Πάμε στο επόμενο. Και να πάρετε το το jet είναι ίδιο με το face, όμως είναι 10% ευκαιρία και πρέπει να βρείτε ένα χρυσό orb και πάρτε το και το πάρετε. Για να πάρετε το shard πρέπει να πάρεις το snow αυτό και πρέπει να βρείτε έναν, όποιον να είναι, να έχει το overkill που θέλει 999 robux και εκεί θα την πρέπει να κάνετε. Πρέπει να χτυπήσετε τον overkill 5 φορές και πρέπει να το χτυπάτε όταν το χέρι του πιάνει φωτιά και έτσι θα πάρετε το shard. Πάμε στο επόμενο. Θα σας δείξω. Ωραία, το επόμενο πάμε. Ωραία. Για να πάρετε την πατάτα πρέπει να θυμηθώ. Πρέπει να βρείτε έναν user με το bubble και εσύ να πάρεις το reverse αυτό που θέλει 5.500 slaps και τι πρέπει να κάνετε. Ωραία, παίρνετε το bubble, πρέπει να βρείτε ένα με το bubble, νομίζω το πήρε εδώ, ναι, και πρέπει ο άλλος να πατήσει το το reverse για να πάει reverse και πρέπει να του ρίξεις φούσκα πάνω του για αντί να πάει σε αυτόν η φούσκα να πάει σε εσένα και έτσι θα πάρετε την πατάτα. Και να σας δείξω που είναι η πατάτα για να το πάρετε, γιατί δεν υπήρχε εδώ η πατάτα. Οπότε πάτε στο μπλε εδώ και άμα κοιτάξετε κάτω από εδώ, να το. Και έτσι παίρνει την πατάτα. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Ωραία, το επόμενο είναι το calp. Για να πάρετε το calp πρέπει να πάρετε την πατάτα και πρέπει να ρίξετε σε μια σφαγιάρα που είναι σαν καυτή πατάτα και πρέπει να βγεις τη σφαγιάρα πίσω και να πεθάνεις την πατάτα αυτή και έτσι παίρνεις το calp. Ωραία, τώρα πάμε στο επόμενο. Για να πάρετε το bob είναι πολύ δύσκολο. Πρέπει να πάρετε το ρεπλίκα που θέλει 4.000 laps και τι δεν πρέπει να κάνετε. Ωραία. Πρέπει να κάνετε έτσι και υπάρχει τον εαυτό σας και υπάρχει ένα από τα 7.500% ευκαιρία, ένα από αυτόν να είναι ο Bob. Έτσι πάμε στο bug. Και εγώ δεν το έχω πάρει ακόμα. Γιατί είναι δύσκολο. Το επόμενο γάντι είναι εδώ. Το Buddies. Για να πάρετε το Buddies πρέπει να πάρετε το χρυσό γάντι, το golden. Μετά πρέπει να πάτε εδώ. Πρέπει να περιμένεις να το ability σου να έρθει. Όταν έρθει πατάτε το ε και πρέπει να χτυπήσετε 3 διαφορετικά άτομα με τη δύναμη ανοιχτή. Δεν μπορείς να το χτυπήσεις απλώς έτσι. Πρέπει να κάνεις αυτό και να το κάνεις αυτό την ίδια ώρα. Και έτσι παίρνετε το Buddies. Και μέχρι σωστά. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι
το Moon. Για να πάρεις το Moon υπάρχει μια ευκαιρία πάνω στο αερό να πει άμα θέλετε να πάτε στο τουρνουά. Πατήστε ναι και πρέπει να κερδίσετε το τουρνουά. Και άμα κερδίσετε παίρνετε το Moon. Για να πάρετε το Jupiter πρέπει να βρεις έναν user να έχει το γάντι του Θεού. Μετά, όταν βρεις έναν, πρέπει να μην πεθάνετε στο... Πρέπει να σας πείτε του να σας χτυπήσει και δεν πρέπει να πεθάνεις από αυτό. Κοιτάξτε ένα κόλπο για να μην πεθάνετε. Πάρτε αυτό. Κοιτάξτε παιδιά. Καλύτερα όταν σας χτυπήσει πάρτε το Adios που θέλει 8.000 laps. Και κοίτα τι πρέπει να κάνει. Αυτός είναι εύκολος τρόπος. Όταν σας χτυπήσει και σαν έτσι το εννοώ, κάντε αυτό. Bueno, adiós, Master. Στο επόμενο. Το επόμενο είναι το Spy. Για να πάρετε το Spy, παιδιά, εγώ δεν το έχω πάρει ακόμα, δεν το έχω. Πρέπει να πάτε στο Slap Royale και πρέπει να κερδίσεις, πρέπει να σκοτώσεις 5 άτομα και να κερδίσεις για να πάρεις το Spy. 5, ωραία. Το Detonator είναι ίδιο με το Spy, όμως πρέπει να σκοτώσεις 10 άτομα και να το κερδίσεις. Ενώ 15 άτομα. 6-5. Εδώ, για να πάρει το Rage, πρέπει να βρείτε έναν user με το Killstreak, να είναι 50 kills και πρέπει εσείς, όταν πάρει 50 kills αυτό, πρέπει να πάει στο default, τελικό, και πρέπει να τον ρίξεις κάτω. Και έτσι παίρνεις το Rage. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι το Trap. Για να πάρει το Trap, εγώ το έχω, κοιτάξτε. Το έχω. Πρέπει να πάρει το Brick. Μετά κοιτάξτε τι πρέπει να κάνει. Εδώ βλέπετε πάνω πως έχει 0. Όταν πατάτε το έξω λέει 1. Πρέπει να λέει πάνω πως έχεις βάλει 1000 τουβλάκια. Και όταν βάλεις 1000 τουβλάκια, παίρνεις το γάντι. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Ωραία. Μετά πάμε στο... Το επόμενο είναι το Orbit. Για να πάρετε το Orbit πρέπει να βρείτε έναν με τον Bob και πρέπει να πάτε εκεί πέρα και έτσι πέτω. Μετά το επόμενο γάντι είναι το Hybrid. Οπότε πρέπει να πας στο Rage και μετά πρέπει να χτυπήσεις μέχρι πάνω που σου λέει 0 εδώ, να πάει 100 και θα πάει 100, κρατήσεις το τέτοιο και πρέπει να κρατήσετε το τέτοιο ανοιχτό, δεν πρέπει να είναι 0 και άμα το κρατήσει για 1 λεπτό παίρνετε το τέτοιο, το Hybrid. Πρέπει να πάμε στο επόμενο γάντι. Δεν ξέρω γιατί με νουμπάκι μου φτιάξει. Ωραία, το επόμενο γάντι είναι το Σλάπου. Για να πας στο Σλάπου πρέπει να πας εδώ. Μετά πρέπει να πας εδώ πάνω σε αλυσίδες. Θα αρχίσω. Κάνει πάτε πάνω εδώ. Αλυσίδες. Να δείτε πώς το κάνετε. Δεν το πιάτε να φύγει. Κάνεις
Ανεβαίνεις. Όχι, πάλι δεν ακούς. Ανεβαίνεις. Μετά ανεβαίνεις εδώ στις αλυσίδες και εδώ υπάρχει ένα σε κάθε ευκαιρία πάνω να βγει, εδώ στο δέντρο να βγει ένα χρυσό μήλο, ένα χρυσό γάντι. Όταν το δείτε, πάρτε το και θα σας δώσει και θα πάρετε το γάντι. Το επόμενο γάντι είναι και έτσι παίρνετε το φλάπο. Το επόμενο είναι το... Κάτι έκανα λάθος, δεν είναι έντονο. Και τι έκανα λάθος. Όχι, σωστά έκανα, εδώ. Ναι. Τώρα στο ντόμινο. Πρέπει να σκοτώσετε 20 άτομα με το Reaper. Και έτσι πάει το design. Το Dominus αποφύγει να πάει στο Slap Royale και πρέπει να κερδίσεις αυτό το παιχνίδι. Δεν το πάει. Για να πάει στο link πρέπει να έχεις μέχρι 20.000 slaps. 20.000 slaps. Και από πίσω εδώ έχει το error. Άμα το πάρεις, έτσι παίρνεις το link. Το επόμενο είναι να δω. Το επόμενο είναι το chain. Για να πάτε το chain πρέπει να πάτε στο Slap Royale. Μετά πρέπει να πάτε σε ένα μικρό σπιτάκι που έχει ένα κωδικό. Μπορείτε να βρείτε τον κωδικό στο YouTube. Και όταν βρεις τον κωδικό που είναι 4 κωδικούς, πρέπει να πας στη φάρμα. Μετά να πας κάτω σε ένα μυστικό δωμάτιο και πρέπει να γράψεις τον κωδικό. Και όταν το γράψεις έτσι παίρνεις το chain. Μετά για το Rumble Bones πρέπει να μαζέψεις 1000 καραμέλες για να πάει στο Rumble Bones. Για το Charge λάθος έκανα τελικά, παιδιά. Στο Spy πρέπει να σκοτώσετε 10 άτομα στο Spy. Και εδώ πρέπει να σκοτώσετε 5 άτομα για να τελειώσει το παιχνίδι. Δικό μου λάθος. Για το Tycoon μετά πρέπει να βρεις αυτό το πιάτο εκεί πέρα που είχαμε πει για το πιάτο εκεί πέρα. Τώρα, αυτό είναι το πιάτο. Και πρέπει να πας στο πιάτο και πρέπει να έχεις μέχρι 7 άτομα στο σερβερ και πρέπει να είσαι για 10 λεπτά, εννοεί 600 δευτερόλεπτα. Και όταν μείνεις έτσι παίρνεις το Tycoon. Με το Reaper Tycoon, και λεωφορείο. Οπότε πρέπει το Tycoon να βάλει ένα Tycoon. Μετά πρέπει να σε χτυπήσει ο Reaper. Και μετά όταν πάει το χρονόμετρο του Reaper 5, πρέπει να χαλάσετε το Tycoon και πρέπει το Bass να σε χτυπήσει. Και έτσι παίρνεις το Confusion. Το επόμενο είναι το glitch. Πρέπει να πάει στο error, να βρεις όποιο orb είναι, ή το χρυσό ή το μαύρο, και πρέπει να πάει στο error. Πάμε στο επόμενο γάτι. Είναι το snowball. Πρέπει να βρεις ένα με το mitten και πρέπει να κάνεις ίδιο με το mitten, όμως είναι 0,5% ευκαιρία για να το πάρεις. Το επόμενο είναι το elude. Για να το κάνετε αυτό πρέπει να βρείτε ένα τέτοιο keypad που πρέπει να γράψετε το κωδικό. Για να δείξω τον πρώτο σημείο που είναι άμα θέλετε μπορείτε να πάτε στο face. Άμα το έχετε και να πάτε εδώ, το οποίο δεν έχει άλλη φύση. Εδώ μπορεί να έχει ένα keypad. Το επόμενο σημείο. Το
Το επόμενο σημείο είναι στο Slap Island. Εδώ πάνω, πριν δείξω. Εδώ πάνω. Όπως κάνει δέντρο, πίσω από αυτό θα είναι το keypad και πρέπει να δεις πόσα άτομα είναι και πρέπει να γράψεις τον κωδικό. Κοιτάξτε στο YouTube ποιος είναι ο κωδικός του Elude. Και έτσι πάει το Elude και πρέπει να βρείτε 4 relics και θα σας πάει σε ένα δωμάτιο και θα υπάρχει το γάτι αυτό το Elude και πρέπει να το πάτε και το πάρετε. Και ωραία, για να πάρεις το RNG πρέπει να πάρεις το Dice και πρέπει να πάρεις 100 δύναμη. Και το κάνεις θα πάρεις το RNG. Για να πάρεις το Fish πρέπει να πάρεις το Z Glove, το Z, εδώ να το, εδώ. Και πρέπει να κοιμηθείτε, να μείνετε έτσι για 1 ώρα. Έτσι. Και έτσι παίρνετε το Fish Glove που μπορείτε μόνο στο public server, όχι private. Το επόμενο γάντι είναι το Maui. Για να το πάρετε αυτό πρέπει να πάρετε εσείς, να πάρετε το trap εδώ και πρέπει να πας εδώ. Πρέπει να βάλεις μια παγίδα και πρέπει να του πατήσεις την παγίδα, να πατήσεις τη δικιά σου παγίδα, έτσι, και έτσι παίρνεις το Maui. Το επόμενο γάντι είναι εδώ. Είναι το Obi, οπότε για να το πάρετε το Obi πρέπει να βρείτε έναν με το Rocky, αυτό που θέλει 9.500 slaps και εσείς πρέπει να πάρετε το Diamond, αυτό, οπότε αυτό και πρέπει, για να κάνετε αυτό πρέπει να γίνετε πέτρα και την πέτρα πάνω στο δικές πέτρα και πρέπει να έρθει πέτρα και το επόμενο είναι το Voodoo. Είναι ίδιο με το Fish, όμως πρέπει να πάρεις το Ghost, εδώ το παράδειγμα, και πρέπει να είσαι αόρτος για 1 ώρα χωρίς να πεθάνεις και χωρίς να γίνεις, να πατήσεις το option πάλι και σε public server και έτσι πρέπει το Voodoo. Για να πάρει το Goofy πρέπει να βρείτε ένα με confusion, πρέπει να σε χτυπήσει με confusion και πρέπει να βρείτε κι άλλον που έχει το Goofy και άμα σε χτυπήσει παίρνεις το γράντι Goofy. Για να πάρεις το Leaf πρέπει να πάρεις το Colt και πρέπει όλο το server 14 άτομα να πάρουν το Colt και έτσι παίρνει το Leaf. Για το Flamarang, για να πάρεις το Flamarang πρέπει να πάρεις το Boomerang, αυτό είναι πίσω, αυτό και θέλει και πρέπει να ρίξετε κάτω 5 διαφορετικά overkill και έτσι το Flamarang. Για να πάρεις το Kinetic πρέπει να πάρετε το Stun και μετά πρέπει να βρείτε έναν με το Maui και πρέπει να σε ρίξει το Maui 100 φορές και να λειτουργήσει τη δύναμη του Stun 50 φορές και έτσι παίρνεις το Kinetic. Το επόμενο είναι το, θα δούμε, Berserk. Εδώ, ναι, Berserk. Για το πάρω αυτό πρέπει να βρείτε ένα με το Kinetic και να πάρει full max δύναμη και πρέπει να ανεβείς το κεφάλι σας και να λειτουργήσει τη δύναμη για να μην πεθάνεις 3 φορές για να πάρεις το Berserk. Ωραία, για το Sparky
πρέπει να πάρετε το Dream, αυτό. Αυτό, το Dream που θέλει 1750 slaps. Μετά πρέπει να βρείτε έναν conveyor και overkill και 5 παιδιά εδώ. Overkill, conveyor και Reaper. Οπότε πρέπει να χτυπήσουμε το Reaper, μετά να τρέξετε στο conveyor και να πάτε full γρήγορος στο overkill και έτσι θα σε ρίξει κάτω και θα πάει στο... Ωραία παιδιά, για να πάρει το boogie πρέπει να χορέψουν 14 άτομα σε public server, όλοι να χορέψουν και να πάρει στο boogie. Και να πάρει στο record, πρέπει να πάρει στο reverse και πρέπει να βρείτε κι άλλο από το reverse που να χτυπήσουν και δύο το έξω και να σας χτυπήσουν ένα στον άλλον και υπάρχει 2 секунда ευκαιρία να μπει σε ένα δωμάτιο. Και πρέπει να μιλήσεις τον εαυτό σου και υπάρχει ερωτήσεις να πεις. Και όταν το βρεις όλα σωστά, πρέπει να σου λέει someone says και πρέπει να κάνεις σωστό πράγμα για να το πάρεις. Και έτσι παίρνεις το recall. Quake. Πρέπει να βρείτε έναν με το... εδώ, πώς το λένε. Τι είναι. Το home run και το wow. Οπότε πάρε τον berserk, βάλε full δύναμη και όταν βάλεις full δύναμη πες τον home run να σε χτυπήσει και μετά να σου ενώ στο wow να σου πάτεις το ατσίνο πάνω σου και μετά το home run να σε χτυπήσει και να έτσι κάνεις το quake. Για να πάρεις το psycho κάνεις το ίδιο με το recall, όμως πηγαίνεις ανάποδα και υπάρχει ένα όμπι. Πρέπει να φτάσεις στο τέλος. Όταν φτάσεις στο εκεί και σε χτυπήσει το ρεύμα ή κάτι, υπάρχει έχεις 40 λεπτά να φτάσεις στο τέλος. Όταν φτάσεις στο τέλος μπορείς να κάνεις με το χρόνο σου. Και όταν φτάσεις στο τέλος πρέπει να πάρεις το γάτι και να κάνεις κλικ στο γάτι και το πάρεις. Μετά το Kraken. Πρέπει να είναι public server και να βρεις ένα με το fish και εσύ να πας στο squid και πρέπει να σε ρίξει κάτω το fish και εσύ πρέπει να έχεις το squid. Υπάρχει, δεν ξέρω πώς εκατό, να μπεις σε ένα καράβι και πρέπει να τον τζάρεις στα χέρια του Kraken και πρέπει να τα χτυπάς όταν κουράζεις τη βούλα του. Για να πάρεις το counter είναι ίδιο με το elude, όμως πρέπει να πατήσεις ένα level και πρέπει να είσαι ζωντανός για 3 λεπτά και έτσι πρέπει να ψάξεις παντού για το γάτι και κάθε 30 δευτερόλεπτα αλλάζει η μεριά και έτσι όταν κάνεις κλικ στο γάτι το παίρνεις. Για το hammer τώρα πρέπει να βρεις έναν με το... να δω πώς το λένε... engineer και υπάρχει, δεν ξέρω πώς εκατό, να βγει ένα κουτί με εργαλεία και πρέπει να κάνεις κλικ για να το πάρεις στο hammer. Για να πάρεις το rob. Είναι δύσκολο αυτό, θα σας δείξω. Πρέπει να πάρεις να είστε ένας tycoon, ένας killstreak, ένας reaper, να θυμηθώ, ένας reaper, ένας ghost hunt και ένας bob. Οπότε πρέπει να βάλεις το tycoon και πρέπει να είναι σαν 10 μέχρι 10. Μετά πρέπει το killstreak και το reaper να έχουν 3 kills. Μετά πρέπει ο Ghost Hunt να πάει πάνω σε αυτό, στο tycoon. Μετά πρέπει να σπανάει τον Bob και πρέπει ο Ghost Hunt όταν σπανάει τον Bob να πατήσει έτσι, να σταματήσει τον χρόνο και να μπουν σε... και όταν το κάνετε αυτό θα μπείτε σε ένα δωμάτιο και θα δείτε και πρέπει να κερδίσετε έναν Eternal Bob. Και υπάρχει πολλά faces, οπότε προσοχή. Και όταν το κερδίσεις παίρνεις το Rob. Για να πάρεις το Rhythm πρέπει να πάρεις το Boogie, πρέπει να βάλεις το Boogie και πρέπει να χτυπήσεις όταν αυτοί θα χορεύουν στο Boogie 10 διαφορετικά άτομα και έτσι παίρνεις το γάντι. Για να πάρεις το Rojo πρέπει να βρείτε έναν με το Reaper, μετά να χτυπήσει ένα Nightmare και μετά πρέπει ένας ο Bob να τον σπανάει στο κουβλάκι για να πεθάνει και δεν χρειάζεται να τρέξεις και έτσι παίρνεις το Rojo. Για να πάρεις το Hitman πρέπει να πάρεις
εδώ, το track, και πρέπει να ρίξεις κάτω 10 διαφορετικά άτομα με τη δύναμη. Μετά, και έτσι μετά το retro, πρέπει να βρείτε έναν με το glitch και με τον error, και εσύ πρέπει να έχεις το recall. Οπότε, πες το glitch να σου ρίξει, να πατήσεις το ε, και όπως έχεις το πράσινο τέτοιο, πρέπει να πατήσεις το ε για να πας κάτω και να σε χτυπήσει ο error και θα πας σε ένα όμπι. Και υπάρχουν 3 όμπι και όταν τα κερδίσεις όλα, κερδίζεις το retro. Για το null, πρέπει να βρείτε έναν με τον Bob και τον Rob και πες τους ένας να σπανάρει τον Bob στο Rob και να γίνει Rob ο άλλος, και θα είναι ένα portal και θα σας πάλι σε ένα δωμάτιο και πρέπει να το κερδίσετε και θα σας δώσει και ένα δωρεάν τσαντάκι Rob και που θα είναι σπάνιο να το πάρεις και ζητούν. Είναι μόνο για λίγες μέρες που έχει βγει ήδη και εγώ δεν το έχω. Για να πάρεις το lure, πρέπει να πάρεις το leash και να πιάσεις, να ρίξεις παλιά σε ένα kraken, σε ένα σκουλ και σε ένα fish για να το πάρεις. Tinkerer είναι ίδιο με το lure, όμως όταν δεις κάτι άξες, δηλαδή γύρω-γύρω, στο τέλος υπάρχει μια πόρτα και θα πάτε σε ένα δωμάτιο και πρέπει να κάνετε το ίδιο με αυτό. Και θα σας δώσει ένα δωρεάν τέτοιο που έχω εγώ εδώ, που το πρόλαβα το πάρω, το Rob, και θα σας δώσει το Tinkerer. Μας μένουν άλλα 2 γάντια, το Necromancer και το Alchemist. Για να πάρετε το Necromancer πρέπει να μαζέψετε 2.000 καραμέλες. Για να το πάρετε. Για να πάρετε το Alchemist πρέπει να πάρεις το Plague και να χτυπήσεις 13 διαφορετικά άτομα. Και να σας πω παιδιά, το Necromancer, το Retro Bones και το Hollow Jack και το Mitten και το Snowball δεν μπορείς να το πάρεις μπορείς να το πάρεις μόνο στο season. Το Mitten και το Snowball στο χριστουγεννιάτικο season και το Hollow Jack, Rattle Bones και Necromancer στο άλλο, στο Halloween. Και έτσι μπορείς να πάρεις όλα τα γάντια. Τα λέμε σε άλλο βίντεο και τα λέμε